Essa tua bateria? Έχω ακόμα 296 λεπτά. Από την πόλη πω. Η σκάλα θα είναι καμιά 30 λεπτά. Θα τραβήξω. 40. Μπορεί να μην τη βγάλω και καθόλου. Αν είναι τόσο επικίνδυνη, δεν θα χρειάζεται να τη βγάλουμε. Άσε ρε τώρα, εγώ ακούω πολλούς και όχι. Εκεί, θα δούμε. Εγώ από ό,τι κατάλαβα την περάσαν οι κατσαπλιάδες, οι αντάρτες. Ο παππούς 85 χρόνια την πέρασε μικρό, την ξανανέβηκε. Για πλάκα την ανεβαίναν όλοι. Ούτε σταμάτησε την ανέβη. Σταμάτησε την έκανε μόνο του αυτή τη σκάλα. Να, όχι, τη χρησιμοποιούσε. Είναι χτιστή καταρχά. Είναι χτιστή. Σε κάποια σημεία. Και από ό,τι λένε, λέει μόνο σε δύο σημεία λέει, έχει πέσει, αλλά περνάει λέει κανονικά. Όμω ακόμα. Αν δεν τη συντηρήσουν. Γιατί το λέει, λένε του σταμάτη, αυτό την έκανε. Ήταν ένα τσοπάνο που ανέβαζε από εδώ τα γύρια του, φαντάσου τώρα για να ανεβαίνουν, όχι γυδιά πρόβατα, για να ανεβαίνουν πρόβατα ήταν μονοπατάρα, όχι. Λεωφόρος. Λεωφόρος. Και τη χρησιμοποιούσε πολλά χρόνια, μέχρι πρόσφατα, για να ανεβάζει το κοπάδι το επάνω, στην Μπέσανα, εκεί που θα καταλήξουμε στο ροπέδιο. Μπέσανα τη λένε ή Μπρέσανα τελικά. Μπέσανα τη γράφουν οι χάρτες, αλλά κάπου. Μπρέσανα είναι το κόπος. Μπρέσανα. Αλλά λένε τώρα τα δύο τελευταία χρόνια δεν τα ανεβάζουν από εδώ στην Πρέσενα τα κοπάδια. Πώς μάλλον τα ανεβάζουν είδες από το δρόμο που πάει τώρα η μπουλντόζα πάνω. Μα πάνω σε έγινε δρόμος. Και μπουλδόζα, δεν την έχουν. Δεν ήταν μπουλντόζα αυτό. Όχι. Ήταν. Μπουλντόζα δεν κάνει έτσι. Εγώ την καταλαβαίνω από χιλιόμετρα μακριά. Ναι, είχε το εκείνο το. Άλλο με το μπουλντόζα. Δεν ξέρω το. Εγώ δεν την τόσα τη ξέρω. Μπουλντόζα έχει. Αγερπίστριες λες. Έναν ήχο, να ξέρεις ότι η μπουλντόζα κάνει τον ήχο που κάνουν τα άρματα μάχης από μακριά όταν έρχονται. Α, ναι, ναι. Πώς το λένε, κάπως αλλιώς το λένε αυτό. Αυτά θέλουν ακόμα, τα βουνήσια αργούν. Είναι ψηλούλια πολύ, Είναι ψηλά. Μερικά είναι όχι. Νόστιμα πολύ. Και λένε ότι τα τελευταία δύο χρόνια, επειδή δεν το χρησιμοποιούν το μονοπάτι, είναι ασυντήρητο. Και, σε δύο σημεία έχει φθαρεί πολύ, έχει πέσει δηλαδή το χτιστό του, αλλά περνάει λέει κανονικά ακόμα από εκεί. Λέει, αν τα αφήσουν όμως έτσι, σε μερικά χρόνια λέει δεν θα περνάει καθόλου. Πόσα και πόσα μονοπάτια χάθηκαν, οι Δήμοι έχουν άλλες σοβαρότερες ασχολίες. Λένε ότι είναι το πιο, από τα πιο εντυπωσιακά λέει, μονοπάτια της Ελλάδας. Έτσι λένε. Φαντάζομαι τώρα μονοπάτια που χρησιμοποιήθηκαν για αιώνες, ας πούμε, πραγματικά για αιώνες, έχουν χαθεί. Πώς, ποιος ήταν αρέσει εκείνος ο παππούς ο οποίος γύρναγε σε όλη την Ελλάδα και κρέμαγε τσέρκια στα μονοπάτια για να μην χαθούνε, ρε παιδί μου, να μην κλείσουν και έβαζε τσέρκια στα κλαδιά. Έχει πολλούς χάσους, δεν ξέρω. Έχει πολλούς χάσους. Ήταν ένας ο οποίος ανέβαινε στον Όλυμπο κάθε μέρα τρέχοντας, τον έχουν μάθει. Είναι θρύλος του Ολύμπου. Δεν το συναντήσαμε μια φορά. Γεια σας, γεια σας. Πέρασε τρέχοντας μπροστά μας, χάρη σαν ένα στραμμύριο. Ξαναλέτα πάλι μετά από λίγο. Γεια σας, γεια σας. Σαν το πιπί. Όχι για Όλυμπο, εγώ λέω για. Έχει πολλούς χάζους τέτοιους. Πολλούς χάζους. Νομίζεις τα βουνά ανεβαίνουν λογικοί. Πάρε παράδειγμα εμάς. Μια χαρά κόσμο. Δεν ανεβαίνει κανένα λογικό. Η λογική αγόρι μου τώρα είναι στις παραλίες. Οι σοβαροί και οι ανώμαλοι μονάχα, αυτοί που δεν ξέρουν τι τους φταίει, τον οργανισμό τους, τον βασανίζουνε, τον πονάνε. Αυτοί πιάνουν τα βουνά. Και αυτοί είναι πολύ χαζοί. Υπάρχει μια ιδιαίτερη μερίδα χαζών, πιο μικρή, που βάζουν και ένα φορτίο μεγάλο πάνω τους, όταν πανεβαίνουν στα βουνά. Αυτοί είναι εδώ. Α, πού την πήγατε μέσα. Ρε εσύ, γιατί δεν κοιμηθήκαμε μέσα να μην ζεσθενόμαστε, να... Πάπα, φρίκι. Φρίκι. Αυτά είναι για τα πανηγύρια τα που λέμε, οι να θυμάστε. Α, βλέπεις, έχουν στα ηγέτη. Και μύρισε μια μούκλα. Έχουν στα ηγέτη. Ε. Τι στέλνει. Ναι. Κάνουν προέκταση. Στέλνει και σκαρφιά τώρα εδώ πέρα. Και να πει, εκεί πάνω που θα πάμε και έχει και νερό, θα κάνουμε και ένα μπανάκι, έχουν σαμπουάν. Σωστό.
Σαπούνι έχω. Έχω σαμπουάν, έχω τα πάντα όλα να μου. Και μετά ας έρθουν αυτοί οι μερίοι το βράδυ να πούμε. Τι σαμπουάν, αυτό που έχει για τα πιάτα? Όχι ρε, μαλλιόν. Καλό, μαλακτικό. Ε, αφού δεν έχεις μαλλιά ρε μαλακα, τι μαλακτικό. Τι να μαλακώ στα αυτιά σου. Έχω εδώ, αυτό δεν στρίξα μαλακώ σου. Ωραίο το τσαγάκι. Τώρα που το βλέπω είναι πολύ ψηλό. Πέρυσι είχα πάει πήγα στη θιά μου στην Ασπροβάλλα, είχε δύο θάμνους, πολύ πυκνούς, είσαμε την καμπάνα, τόσο μεγάλη. Ε, πώς ήρθε η κουβέντα, λέω ρε εσύ θεία, τι είναι αυτό να πω, μου λέει, δεν ξέρω λέει Αντωνάκη, λέει, το ποτίζω αγόρι μου και μυρίζει, λέει, ξέρεις τι ωραία, λέει, μυρίζει, λέει, μας χοβολάει. Πάω το πιάνω, το τρίβω έτσι, λέω ρε εσύ αυτό είναι Λουίζα να μου. Μου λέει, τι Λουίζα, λέω, τσάι γίνεται αυτό. Εγώ λέει κάθε χρόνο το κλαδεύω, το κόβω, λέει, σχεδόν από τη ρίζα, λέει, το πετάω και πάλι βγαίνει, λέει, θηρίο γίνεται. Λοιπόν, και μου έδωσε τρεις σακούλες Λουίζα. Λέω ρε εσύ, εγώ αυτό τα αγοράζω να μου. Είχα στο σπίτι τέτοιο. Η Λουίζα, Μοσχομυρίζει. Το λέει, θεωρείται η Λουίζα, διάβαζα σε ένα site, η Rolls Royce των τσαγιών. Των αρωματικών. Ναι. Προμερό, ας πούμε. Εσύ γιατί για τσάι, και στο φαΐ το βάζεις? Όχι, εγώ δεν στο φαΐ δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Στο φαΐ το βάζαμε. Όχι, δεν ξέρω για φαΐ. Στο τσάι όμως, παιδιά, δίνει ένα τσάι, ένα πράγμα. Βάλτε στο ψητό εσύ και θα δεις τι θα γίνει. Βάλτε σε ψητό. Ψητό κατσαρόλα, τι. Σε γάστρα. Ναι. Βάλτε σε ψάρι. Όχι, χλωρό εννοείς. Χλωρό εννοώ, ναι. Α, χλωρό. Χλωρό εννοώ. Το κόβεις όπως είναι από εκεί και το βάζεις. Ε? Είναι η εποχή του, θα βρούμε τσάι επάνω. Να, καλά είναι, να το κόψουμε, μαζεύουμε τσάι. Ναι. Σου είπα, δεν θυμάσαι το χατζί που βρίσκαμε εκεί, το παππού που με τη σακούλα μάζευε. Τσάι πάνω. Μάζευε ο παππούς. Τσάι μάζευε. Πάνω. Ανεβαίνω πάνω. Τσάι, τσάι, δεν θυμάσαι, πιάσαμε την κουβέντα. Δεν τον πρόσεχα, κουβέντα πιάσαμε. Απλά και μας έζαλε στα αρχίδια μια κουβέντα και μετά δεν μας άφηνε να φύγουμε. Και μετά ήθελε να πάρει τη Βάσο και δεν την πήρε και την πατήσαμε. Και είπε, Βάσο, θα κατέβω αυτόν τον κύριο. Και εμείς οι μαλάκες. Όχι, μη φύγεις. Ναι, αλλά εξαιτίας της πήγαμε και στο ποτάμι. Ορίστε, πέρασε και εκείνη την εμπειρία να κολυμπήσεις. Όταν σε είδα να επιπλέει στο νερό, θα σε κρατάει το σακίδιο. Γιατί ήσουν μπροστά μου και ξαφνικά κατάλαβα ότι. Εγώ αφού ήμουν στις μύτες, εσύ που ήσουν πιο μπροστά, το βλέπω το σηκώνει το σακίδιο. Μπορεί και προσπαθεί να φτάσει στο βράχο. Ναι, ρε, σηκωθήκαμε στο νερό. Για δύο μέτρα δεν πατούσαμε πλέον. Φτάσαμε στο σημείο του βράχου. Λες, άμα τώρα θα μου σκέψουν όλα, μας κρατούσαν τα σακίδια από την πλάτη. Μας γύρισαν τα σακίδια, ξέρεις, ήρθαν έτσι. Σαν γελώνες δηλαδή. Ναι. Έπεσα σε βαθύ και εκεί που ήμουν έτσι, ξέρω εγώ. Ξαφνικά το βλέπω αυτό να... Ξαφνικά γυρίζω έτσι και αρχίζω κολυμπάω. Αυτός όσο πήγαινε... Αυτές τις αναποδιές τελικά θυμάται κάποιος. Ναι, όχι, ήταν ωραία. Μετά ήταν ωραία. Δεν μου λες. Μια διαδρομή η οποία δεν έχει κάτι το εξαιρετικό, έτσι ας πούμε, το αυτό, δεν τη θυμάσαι. Αδιάφορη, βέβαια. Ρε εσύ πώς, μετά τα... Από εκεί πώς φύγαμε, για πες μου. Από πού? Από την ταβέρνα που κάναμε τον μπάνιο στο ποτάμι, κάτσαμε στην ταβέρνα, φάγαμε. Ναι. Μετά από τα αυτοκίνητα. Τι τα αυτοκίνητα? Στο σχολείο δεν τα είχαμε τα αυτοκίνητα. Δεν μας πήγε ο άνθρωπος, από εκεί ο ταβερνιάρης μας έβαλε στο αμάξι μέσα, φάγαμε, τελειώσαμε, μας φόρδωσε και μας πήγε πάνω, πιάσει καταιγίδα. Όχι, όχι, μας πήγε ο Πεστροφάς. Μπράβο. Καθίστε λίγο, λέει, θα έρθει τώρα, ήταν δύο παιδιά μαζί με τη μάνα του. Τελειώσαμε, ήρθε, μας φόρδωσε και πήγαμε. Μια χαρά πήγαμε. Τι μέρη έχουμε. Με αυτή τη μαλακία γνωρίσαμε όλη την Ελλάδα. Αλλιώς για μένα ήταν άγνωστη η Ελλάδα. Βλέπω μια φορά τέτοιες κολοκπομπές που κάνουν
περπατώντας τώρα, βγάζουν και λεφτά αυτοί. Αυτό που κάνουμε εμείς. Αυτοί βγάζουν λεφτά. Περπατώντας, γνωρίζοντας την Ελλάδα με ένα σακίδιο. Γνωρίζοντας... Αυτοί του ζηλεύουν. Είναι... Του ζηλεύω μια. Όχι, κάνουν... δεν ζηλεύουν, α πούμε κάτι, γιατί κοροϊδεύουν την κοινωνία. Αυτοί βγάζουν λεφτά, κοροϊδεύουν την κοινωνία. Πάει σε ένα μονοπάτι, περπατάει 10 βήματα, κάνει το μοντάζ. Ναι, ναι, ρωτάει κανένα γέρο σαν του δικού μα. Μια χαρά, ναι. Δεν πιστεύω, κάμερα δεν είναι, φωτογραφία. Δεν μην βλέπουμε μαλακίες. Και μετά πηγαίνει στην... σε αυτόν τον οργανισμό, ο οποίος ήταν ο οργανισμός απασχολήσεως υπηρετικού προσωπικού, τα 2-300 άτομα της, 2.300 άτομα της ΝΕΡΤ, λέει υπάλληλος. Τι κάνεις εσύ? Περπατάω και κάνω εκπομπές για το βουνό. Εκπομπές έτσι. Μια Κυριακή στο χωριό. Κάνουνε πίτες οι κυρίες, μαζευότανε. Ήρες του πούστη και έτρωγε η καριόλα. Και ξέρεις, όχι άσε το έτρωγε. Ξέρεις πόσο πήγε εκείνη η Κυριακή στο χωριό, πόσο πλήρωσε η αποχορηγής, 110.000. Το επεισόδιο. Αυτό με τις πίτες. Εγώ ξέρω ότι για να τη φωνάξει στο χωριό σου, να έρθει. Την πλήρωνες τι. Αλλά, εσύ τι νομίζεις, τζάμπα. Ναι, πλήρως, να ήταν για να πάει στη Μεγάλη ναι. Παναγία. Το διάβασα κάπου, 110.000 για κάποιο δήμο για την Κυριακή στο χωριό λέει. Για να πάει στη Μεγάλη Παναγία η εταιρεία, ο Χρυσός, πλήρωσε 25.000. Αλλά, τι νόμιζες. Ένα από αυτά που έβγαλε ο... Δεν υπάρχει ένας επιθεωρητής δημόσιας διοίκησης που βγάζει τα σκάνδαλα που... Ο Ρακιτζής, μπράβο. Εκεί πέρα το διάβασα. 110.000 σου λέω για τη συγκεκριμένη κάποια από τα χωριά, ένας δήμος. Εκεί κατάλαβα ότι το πράγμα χόντρινε για να κάνουν τα φαγητά τους για μια κολοκομπή. Ωραίο το τσαγάκι. Ο Ιβίσκος λέει είναι το εθνικό λουλούδι του Μεξικού. Το δοκιμάζω ανάμεσα στον καφέ, φέρε λίγο, έχεις. Όχι, τελείωσε, δεν μου πες. Αλλά έβαλε πολύ ζάχαρη κατά λάθος και είναι σαν... Σορμπέτι. Σαν σιρόπι. Αλλά έχει ωραίο άρωμα, πολύ ωραίο. Και ωραίο χρώμα έχει. Και το χρώμα είναι φοβερό. Και ωραίο χρώμα έχει. Πιες το αν θες και τάλιο. Όχι, μετά, τώρα που μάθαμε θα μας κάνει μετά μια γανά κουβάνα να πιούμε. Ωραίο αυτό, σαν βίσινο, ωραίο χρώμα. Ναι, σαν βυσινάδο, μπράβο. Ναι. Βγάζει και το φλαμούρι, αν το αφήσεις όμως. Αν το αφήσεις το φλαμούρι, βγάζει ένα κίτρινο χρώμα και μετά δίνει κόκκινο. Αν βράσει πολύ εννοείς, αν το αφήσεις τι να καθίσει. Όχι, το βράζεις ναι. Έτσι και το αφήνεις. Ναι. Στην αρχή άμα το ρίξεις αμέσως στο ποτήρι σου, το χρώμα του είναι κίτρινο, έτσι. Μετά γίνεται έτσι κόκκινο. Αν το αφήσεις όπως το, είναι αν κίτρινο. Αν το αφήσεις, αυτό αφήσεις αυτό δεν είναι... μέσα. Όχι, μας αφήσεις μέσα και τα αν όλα, και το, έτσι. Και αυτό δεν είναι κόκκινο, είναι κάτι σαν, σαν, ναι, σαν ωραίο χρώμα. Κάπου διάβασα έχει, είναι το πλέον καταπραϊντικό το κλαμούρι. Μύρε, μύρε. Γιατί. Μύρε μαλάκα. Υπάρχει πιο ωραίο ήχο σαν την καμπάνα. Υπάρχουν πολύ ωραίοι ήχοι, άστο. Δεν θέλω. Τι άλλο ήχο θες να σου κάνω.